Ο μικρός ήταν πολύ κακόκεφος. Κλείστηκε στο δωμάτιο και άρχισε να στριφογυρίζει και όλα τα πράγματα να αναποδογυρίζει. Τις ζωγραφίες από τον τοίχο τις ξεκολούσε και όλα τα παιχνίδια του χαλούσε. Μπαίνει μέσα η μαμά και του λέει «Θεέ μου, τι έχεις πάθει παιδί μου!» «Είμαι ένα γκριζιλιάρης μικρός, κανένας δεν με αγαπάει!» είπε ο μικρός. «Μικρέ μου», είπε η μαμά, «όπως και να είσαι, εγώ πάντα θα σ' αγαπώ». «Άμα ήμουν αρκούδα πάλι θα με αγαπούσες και θα με φρόντιζες», ρώτησε ο μικρός. «Φυσικά», είπε η μαμά, «εγώ θα σ' αγαπώ ό,τι κι αν γίνει». «Άμα ήμουν πράσινο έντομο ακόμα θα με φρόντιζες και θα με αγαπούσες και θα με φιλούσες». «Φυσικά», είπε η μαμά, «εγώ πάντα θα σ' αγαπώ, ό,τι κι αν γίνει». «Ό,τι κι αν γίνει», είπε ο μικρός και χαμογέλασε. «Κι αν ήμουν κροκόδιλος ακόμα θα με φρόντισες και θα με αγαπούσε». «Θα σε αγκάλιαζα και θα σε αγαπούσα και τη νύχτα θα σου τραγουδούσα», είπε η μαμά. «Χαλάει ποτέ η αγάπη, λυγίζει ποτέ και σπάει. Κι αν ναι, μπορείς να τη κολλήσει, να τη φτιάξει, να τη χτίσεις». «Α, δεν ξέρω», είπε η μαμά. «Το μόνο που ξέρω είναι ότι θα σ' αγαπώ για πάντα». «Κι αν πεθάνουμε, θα με αγαπάς ακόμη, θα υπάρχει ακόμα η αγάπη». Η μαμά πήρε στην αγκαλιά της τον μικρό και κοίταξαν μαζί από το παράθυρο τον ουρανό. Το φεγγάρι έφεγγε ψηλά και τα αστεράκια ήταν φωτεινά. «Κοίτα μικρέ, κοίτα τα αστεράκια πως λάμπουνε στον ουρανό. Ξέρεις πως πολλά από αυτά έχουν πεθάνει εδώ και χρόνια πια. Τα βλέπεις όμως πως φωτίζουν ακόμη στον ουρανό. Η αγάπη είναι σαν τα αστέρια. Ποτέ δεν πεθαίνει και πάντα φωτίζει».